Γεια σας φίλες μου, είμαι η Κούλα και σήμερα θα μάθουμε μαζί να πλέξουμε μια όμορφη πλέξη που την έχω ονομάσει τουλίπα. Είναι εύκολη, είναι πολύ όμορφη για παιδική κουβερτούλα και προχωράει πολύ γρήγορα. Η πλέξη εγώ την έχω φτιάξει με ακριλικό νήμα 100%, είναι χειμερινό, είναι χοντρό αυτό το νήμα. Πλέκω με βελονάκι νούμερο 3. Αν εσείς χρησιμοποιήσετε άλλο νήμα πιο ψηλό, την κάνετε για κουβέρτα καλοκαιρινή, θα χρησιμοποιήσετε ανάλογο βελονάκι πιο ψηλό. Λοιπόν, σας φτιάχνω σε μικρογραφία βέβαια, εσείς, για να σας δείξω απλώς την πλέξη, εσείς θα κάνετε τις διαστάσεις που θέλετε. Συνήθως οι παιδικές κουβερτούλες γίνονται 1 μέτρο και 10 εκατοστά επί 1 μέτρο και 10 εκατοστά. Αν το μωράκι είναι κάτω από 6 μηνών, εσείς μπορείτε να φτιάξετε 90 εκατοστά επί 90 εκατοστά. Εγώ έχω επιλέξει γύρω στην κουβέρτα να φτιάξω αυτή εδώ τη πλέξη με βουβά ποδαράκια. Αν το νήμα σας είναι πάλι ψηλό, μπορείτε να φτιάξετε διάφορες άλλες πλέξεις εδώ στο τελείωμα. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν να σας δείξω αυτή την όμορφη πλέξη. Λοιπόν, ξεκινάμε με την αρχική μας αλυσίδα. Θα φτιάξω, για να σας δείξω ολοκληρωμένο το σχεδιάκι αυτό, την πλέξη αυτή, θα φτιάξω 28 αλυσίδιτσες. Πάμε μαζί να φτιάξουμε, να την έχετε στο σπίτι σας και όποτε θέλετε χρησιμοποιήστε τη. Είναι πολύ όμορφη και για ζακέτα ή καζάκα, πολύ όμορφο σχέδιο. Πάμε να ξεκινήσουμε μαζί λοιπόν με 28 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Λοιπόν, το ένα ποδαράκι πάντα στην γωνία που γυρνάμε για την επόμενη σειρά μετράμε 3 αλυσίδες, 1, 2, 3. Μετράμε και άλλες 2 επιπλέον για να φτιάξουμε την πρώτη μας τουλίπα. Παίρνουμε κλωστή, μπήγουμε στην πέμπτη μας αλυσίδα από το τέλος. 3 φορές τραβάμε για να φτιάξουμε το πρώτο μας πεταλάκι από την τουλίπα. Η τουλίπα μας θα έχει 3 πεταλάκια συνολικά και στην ίδια αλυσίδα μπήγουμε το βελονάκι μας 3 φορές για κάθε πεταλάκι. Ξεχωρίσουμε το πεταλάκι με το πεταλάκι. Πλέχουμε 3 αλυσιδίτσες. 2, 3, 1, 2, 3. Πάμε να φτιάξουμε το τελευταίο πεταλάκι. 2, 3 και προχωράμε. Αυτή είναι η πρώτη μας τουλίπα. Εδώ. Για να ξεχωρίσουμε την μία τουλίπα από την άλλη, φτιάχνουμε 3 αλυσίδες ξανά, 2, 3. Μετράμε 5 αλυσίδες στη βάση μας, 1, 2, 3, 4, 5. Μπήγουμε το βελονάκι, κάνουμε ένα βουβό ποδαράκι. Εδώ. Ξαναμετράμε 3 αλυσίδες.
3, παίρνουμε κλωστή, μετράμε 5 αλυσίδες στη βάση, 1, 2, 3, 4, 5, μπήγουμε το βελονάκι μας σε αυτή εδώ την αλυσιδίτσα και επαναλαμβάνουμε 3 φορές το σχεδιάκι αυτό για να φτιάξουμε τα πεταλάκια μας. Πάμε για το πρώτο πεταλάκι, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, πάμε να ολοκληρώσουμε τη δεύτερη μας τουλίπα με το τρίτο πεταλάκι. Εδώ είναι το σχεδιάκι μας. Ωραία. 3 αλυσιδίτσες, 3, 2, 3. Πάμε να κάνουμε και την τελευταία μας τουλίπα. Τραβάμε. Κάτσε, μου χάλασε. Παίρνουμε κλωστή, μπήγουμε στην ίδια θηλά 3 φορές, 2, 3, παίρνουμε κλωστή, τραβάμε και ασφαλίζουμε, 1, 2, 3, πάμε για το δεύτερο μας πεταλάκι, 1, 2, 3, τραβάμε, ασφαλίζουμε, 3 αλυσιδίτσες, 1, 2, 3, πάμε, τραβάμε, 3 φορές τραβήξαμε κλωστή, ασφαλίζουμε. Αυτό είναι η πρώτη μας σειρά από το σχεδιάκι μας. Ωραία. Πάμε να κάνουμε το ακριανό ποδαράκι. Παίρνουμε κλωστή, μπήγουμε στην πρώτη μας θηλά, στην πρώτη αλυσίδα και πάμε να κάνουμε τη δεύτερη μας σειρά. 1, 2, 3, το πρώτο ποδαράκι, 2 αλυσιδούλες για να έρθει σε μια ευθεία το πλεκτό μας, 2. Η δεύτερη σειρά ξεκινάμε με ένα πεταλάκι της τουλίπας για να έρθει, όπως σας είπα, ευθύγραμμο το πλεκτό μας, να μην μας κάνει zigzag. Ενώνουμε με το κέντρο της προηγούμενης τουλίπας και πάμε να φτιάξουμε την πρώτη ολόκληρη τουλίπα στη δεύτερη σειρά. Παίρνουμε κλωστή. Εδώ που ξεχωρίζαμε τη μία τουλίπα με την άλλη, στο κουβό το ποδαράκι, μπήγουμε την βελονάκι μας, εδώ θα γίνει η πρώτη μας τουλίπα στη δεύτερη σειρά. 2, 3, 1, 2, 3, πάμε. Έτσι, αρχίζει να φαίνεται το σχέδιο. Εδώ είμαστε. Πάμε να κάνουμε το τελευταίο πεταλάκι σε αυτή την τουλίπα, 3 φορές στην ίδια αλυσίδα. Άρα εμπάζουμε 9 φορές το βελονάκι μας στην ίδια αλυσίδα.
Έτοιμη η πρώτη τουλίπα στη δεύτερη σειρά. Εδώ είμαστε. Ενώνουμε με την προηγούμενη τουλίπα στο μεσαίο πεταλάκι και πάμε. Κάνουμε τη δεύτερη ολόκληρη τουλίπα. 1, 2, τραβάμε 3 φορές, παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε, ασφαλίζουμε. 1, 2, 3, τραβάμε 3 φορές, 2, 3, παίρνουμε κλωστή, τραβάμε, ασφαλίζουμε. Μία αλυσίδα, 2, 3, μπήγουμε το πελονάκι μας, 2, 3, εδώ είναι το σχέδιο μας, σχεδόν φαίνεται, ελπίζω να με καταλαβαίνετε. Ενώνουμε με την προηγούμενη τουλίπα και πάμε για το τελευταίο, το μόνο του το πεταλάκι, όπως είπαμε και πριν, για να έρθει ευθύγραμμα το πλεκτό μας. Γιατί θα είναι τρυπούλα μεγάλη αν κάνουμε μόνο αλυσίδες και το ποδαράκι στη γωνία. Κάνουμε 2 αλυσίδες εδώ στην άκρη και κάνουμε το αγριανό ποδαράκι μας.